1. Καλή εβδομάδα. Καλή εβδομάδα. 2. Τι κάνεις? Καλά. Θα σου στείλω μήνυμα για να πάμε για καφέ. Τι κάνεις? Καλά. Θα σου στείλω μήνυμα για να πάμε για καφέ. 3. Καθαρίζω το σπίτι και το δωμάτιο. Καθαρίζω το σπίτι και το δωμάτιο. 4. Ανοίγω τα παράθυρα. Ανοίγω τα παράθυρα. 5. Ανοίγω το σιρτάρι. Ανοίγω το σιρτάρι. 6. Ανοίγω το ντουλάπι. Ανοίγω το ντουλάπι. 7. Ανοίγω την πόρτα. Ανοίγω την πόρτα. 8. Αισθάνομαι ωραία. Αισθάνομαι ωραία. 9. Αισθάνομαι άσχημα. Αισθάνομαι άσχημα. 10. Αισθάνομαι κουρασμένος. Αισθάνομαι κουρασμένος. 11. Είμαι κουρασμένος. Είμαι κουρασμένος. 12. Θα έρθω στο σπίτι σε 1 ώρα. Θα έρθω στο σπίτι σε 1 ώρα. 13. Θα είμαι στο σπίτι σε 1 ώρα. Θα είμαι στο σπίτι σε 1 ώρα. 14. Μπορείτε να με βοηθήσετε παρακαλώ. Μπορείτε να με βοηθήσετε παρακαλώ. 15. Τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? 16. Παρακαλώ μιλάτε πιο αργά. Παρακαλώ μιλάτε πιο αργά. 17. Καιρό έχουμε να τα πούμε. Καιρό έχουμε να τα πούμε. 18. Καιρό έχω να σας δω. Καιρό έχω να σας δω. 19. Πάω στο μπάνιο. Πάω στο μπάνιο. 20. Μπορείς να μου δώσεις μια πετσέτα. Μπορείς να μου δώσεις μια πετσέτα.